26 Αυγούστου 1867, η Συνθήκη του Φεσλάου, η πρώτη ελληνοσερβική συνθήκη. Μετά από την εκθρόνηση του βασιλιά της Ελλάδας Όθωνα και την έλευση του βασιλιά των Ελλήνων Γεωργίου του Πρώτου, για μία ακόμη φορά επικράτησε πολιτική αστάθεια στη χώρα. Ο νεαρός Γεώργιος ήταν άπειρος και τα επόμενα 6 χρόνια 17 κυβερνήσεις πέρασαν από το τιμόνι της χώρας. Τον Αύγουστο του 1866 ξέσπασε η Κρητική Επανάσταση, οπότε το κρητικό ζήτημα επανήλθε στο προσκήνιο της διεθνούς διπλωματικής επικαιρότητας. Η Κρητική Επανάσταση δίχασε τους Έλληνες, σχετικώς με τη διπλωματική στάση που η ελληνική κυβέρνηση θα έπρεπε να κρατήσει απέναντι στους εξεγερμένους. 3 μήνες μετά από το ξέσπασμα της Επανάστασης, οι ταμπουρωμένοι κριτικοί στη Μονή Αρκαδίου ανατείναξαν την πυρητιδαποθήκη για να μην εχμαλωτιστούν από τους Οθωμανούς. Έτσι βρήκαν τον θάνατο 1000 αμυνόμενοι, 300 άνδρες και 700 γυναικόπαιδα. Το γεγονός αυτό που έμεινε στην ιστορία ως το ολοκαύτωμα της Μονής Αρκαδίου, συγκλώνησε τη διεθνή κοινή γνώμη και παρομοιάστηκε με την ηρωική έξοδο του Μεσολογγίου. Φιλελληνικά κινήματα από όλο τον κόσμο με πρωτοστάτες Αμερικανούς, Σέρβους, Γάλλους και Μαυροβούνιους συνέδραμαν τον αγώνα των Κρητών και πίεζαν τον Σουλτάνο για να δείξει μια πιο διαλλακτική στάση έναντι των επαναστατών. Σχεδόν 10 μήνες αργότερα και με αφορμή την Κρητική Επανάσταση, που συνεχιζόταν ακόμη με αμείωτη ένταση, ο Έλληνας Υπουργός Εξωτερικών Χαρίλαος Τρικούπης κατέθεσε στο Σέρβο ομόλογο του μια πρόταση συμμαχίας των δύο κρατών. Ο σκοπός αυτής της συμμαχίας ήταν η από κοινού συνεργασία για την απελευθέρωση των χριστιανικών πληθυσμών που διαβιούσαν στα ευρωπαϊκά εδάφη της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και στα νησιά του Αιγαίου. Ως πρώτος στόχος αυτού του εγχειρήματος καθορίστηκε η απελευθέρωση της Υπήρου, της Θεσσαλίας, της Βοσνίας και της Ερζεγοβίνης. Συνάμα, η Σερβία ρητός παραιτήθηκε κάθε δικαιώματος της από τη διεκδίκηση της Κρήτης, όταν η Μεγαλόνισσος θα απελευθερωνόταν. Ο όρος αυτός τέθηκε, διότι ήταν γνωστές οι σχέσεις της Σερβίας με τη Ρωσία, οπότε υπήρχε ενδεχόμενο οι Σέρβοι να διεκδικήσουν την Κρήτη και εμέσως να την καταστήσουν ρωσικό προτεκτοράτο. Ακολούθως, σε όλες τις παραπάνω περιοχές θα διενεργούνταν δημοψήφισμα, ώστε οι ίδιοι οι γηγενείς να αποφασίσουν για το εάν τα εδάφη τους θα προσαρτηθούν σε κάποιο από τα δύο κράτη, δηλαδή στην Ελλάδα ή στη Σερβία, ή εάν θα προτιμούσαν να αυτονομηθούν. Επίσης, στο προσχέδιο της Ελληνοσερβικής Συμφωνίας προβλεπόταν πως εάν οι παραπάνω στόχοι επιτυγχάνονταν, τότε η συμμαχία θα ανανεωνόταν και τα δύο κράτη θα ήταν σύμμαχοι στο διηνεκές. Τελικά, η πρώτη Ελληνοσερβική Συμμαχία υπογράφτηκε στην πόλη Φεσλάου της Αυστρίας στις 26 Αυγούστου του 1867. Ωστόσο, από την ελληνική πλευρά, η επικύρωσή της από τον βασιλιά Γεώργιο καθυστέρησε 3 εβδομάδες με αφορμή την απουσία του στο εξωτερικό, αλλά με βασική αιτία της επιφυλάξης του σχετικά με τους όρους του στρατιωτικού σκέλους της. Η καθυστέρηση αυτή απέβη ζημιογόνος για τους Κρήτες επαναστάτες, διότι στο μεσοδιάστημα οι διαπραγματεύσεις για το κρητικό ζήτημα είχαν ξεκινήσει και η ελληνική πλευρά δεν είχε ακόμη έτοιμες τις προτάσεις της υπό τα νέα δεδομένα της Ελληνοσερβικής Συμμαχίας. Πρακτικά αυτό σήμαινε ότι ενώ οι Σέρβοι κέρδιζαν τους Οθωμανούς στο πεδίο της μάχης και αποκτούσαν ολοένα και περισσότερα εδάφη, η Ελλάδα δεν είχε επικυρώσει τη συνθήκη, οπότε έχανε ένα πολύτιμο διπλωματικό έρισμα για τις μελλοντικές διεκδικήσεις της. Πέρα τούτων, στη συνθήκη του Φεσλάου προβλεπόταν η προσπάθεια ένταξης της Ρουμανίας και του Μαυροβουνίου στην εν λόγω συμφωνία, καθώς και η μελλοντική συνεργασία όλων των μερών για την απελευθέρωση των λαών που διαβιούσαν στα εδάφη των σύγχρονων χωρών της Αλβανίας και της Βουλγαρίας. Αυτή ακριβώς η πρόβλεψη περί δημιουργίας μιας συνεργασίας των βαλκανικών λαών, εάν οι τελευταίοι την επέλεγαν, ήταν η πρώτη επίσημη αναφορά ελληνικής κυβέρνησης περί συγκρότησης Βαλκανικής Ομοσπονδίας των Χριστιανών μετά από τον Ρίγα Φεραίο με τη Χάρτα της Ελλάδος το 1797. Βέβαια, η βασική προϋπόθεση για την υλοποίηση του παραπάνω οράματος ήταν η συνεργασία όλων των βαλκανικών λαών και η εκδίωξη των Οθωμανών από τα ευρωπαϊκά εδάφη. Επιπροσθέτως, το σχέδιο του Τρικούπη περί συγκρότησης Βαλκανικής Ομοσπονδίας προκάλεσε αντιδράσεις ακόμα και εντός της ίδιας της κυβέρνησης με πρώτο διαφωνούντα τον Πρωθυπουργό Αλέξανδρο Κουμουνδούρο.
Βάσει των παραπάνω, στις 2 Φεβρουαρίου του επόμενου έτους, η Σερβία υπέγραψε σύμφωνο φιλίας με τη Ρουμανία και στο τέλος του ίδιου μήνα καταρτίστηκε και η σχετική στρατιωτική σύμβαση που καθόριζε τις υποχρεώσεις κάθε μέρους. Η εξέλιξη αυτή λανθασμένα άφησε αδιάφορη την ελληνική κυβέρνηση, ισχυριζόμενη ότι η Ρουμανία ήταν υποτελές κράτος στο Σουλτάνο. Η συνθήκη του Φεσλάου ήταν η πρώτη μυστική συμφωνία από μία σειρά παρόμοιων διπλωματικών επαφών που ακολούθησαν σε διμερές επίπεδο τα επόμενα χρόνια. Τελικά η συνθήκη του Φεσλάου δεν τέθηκε ποτέ σε εφαρμογή, διότι σχεδόν έναν χρόνο μετά από τη σύναψή της, στις 10 Ιουνίου του 1868, ο πρίγκιπας της Σερβίας Μιχαήλ Ομπρένοβιτς δολοφονήθηκε. Οι φυσικοί αυτουργοί του εγκλήματος συνελήφθησαν, αλλά λέγεται ότι ο ηθικός αυτουργός ήταν ο πρώην πρίγκιπας της Σερβίας και εξόριστος Αλέξανδρος Καραγεώργιεβιτς, ο οποίος οραματιζόταν την ίδρυση της Μεγάλης Σερβίας. Τέλος, όσον αφορά την Κρητική Επανάσταση, αυτή έληξε το 1869 δίχως οι Κρήτες να επιτύχουν την πολυπόθητη ένωση της Μεγαλονήσου με το ελληνικό κράτος. Αυτό θα συνέβαινε 44 χρόνια αργότερα, τον Μάιο του 1913.